Βελτιώστε την υγεία σας με φλούδες από ρόδι. Ποιος θα το φανταζόταν ότι η φλούδα του ροδιού μπορεί να είναι χρήσιμη για να βελτιώσει την υγεία του πεπτικού συστήματος. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να αφήσετε τη φλούδα να ξεραθεί και να την αποθηκεύσετε την κουζίνα σας. Με αυτή παρασκευάζετε ένα εξαιρετικό ρόφημα για διάφορες λοιμώξεις του στομάχου, και αυτό θα σας βοηθήσει και για την θεραπεία και διάφορων άλλων εντερικών διαταραχών. Διαβάστε λοιπόν αυτό το άρθρο για να μάθετε πώς να χρησιμοποιείτε θεραπευτική δύναμη της. Το 1999 ρωσικό περιοδικό δημοσίευσε μια συνταγή με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας από τον GIGLUMBOKOV. Η συνταγή του προσφέρει μια θεραπεία για φλεγμονές του παχαίου εντερού, χολέρα, σαλμονέλα, διάρρεια, δυσεντερία, κάπα λάμδαπη. Η συνταγή δημιουργήθηκε το 1996 και δοκιμάστηκε σε μια ειδική ιατρική δοκιμή. Οι εμπειρογνώμονες δοκίμασαν επίσης την ικανότητά της να αναστέλει τα παθογόνα βακτήρια in vitro. Σε αυτό το άρθρο θα σας δώσουμε την ευκαιρία να διαβάσετε ένα απόσπασμα από την ίδια συνταγή που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό. Πώς θα χρησιμοποιήσετε τις φλούδες του ροδιού για να παρασκευάσετε ένα θεραπευτικό ρόφημα. Για να γίνει αυτό το τσάι χρησιμοποιούν φρέσκα αποξηραμένα φλούδια ροδιού και 20 μέρη ύδατος, για παράδειγμα 10 γραμμάρια από τη φλούδα ροδιού και 200 ml νερού. Αρχικά, θερμαίνετε το νερό και όταν είναι σε σημείο βρασμού προσθέστε τα φλούδια ροδιού. Στη συνέχεια, το κατεβάζετε, το καλύπτετε και το αφήνετε να ξεκουραστεί για 25-30 λεπτά. Προσοχή, δεν στραγγίζετε το μείγμα. Η θεραπευτική διαδικασία ξεκινά σε αυτό το σημείο. Η προετοιμασία του ροφήματος είναι ίδια για όλα τα θέματα υγείας που αναφέραμε πιο πάνω. Η εφαρμογή του είναι που είναι διαφορετική ανάλογα την περίπτωση. Μέσα σε 5 ώρες που μπορεί να βελτιώσει διάρρεια, τύφο, δυσεντερία, χολέρα, οξεία σκολικοειδίτιδα, παχύ έντερο και σαλμονέλα. Ακολουθήστε αυτές τις οδηγίες για να επιτύχετε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Πίνετε μισό φλιτζάνι του ροφήματος και θυμηθείτε, χωρίς να το έχετε σουρώσει. Καλύψτε ξανά. Αν αρχίσετε να αισθάνεστε καλύτερα μέσα σε 10 λεπτά, τότε πιθανώς έχετε διάρρεια και η θεραπεία έχει τελειώσει. Εάν δεν αισθάνεστε καμία βελτίωση μέσα σε αυτά τα 10 λεπτά, μάλλον έχετε τυφοειδή, σαλμονέλα ή χολέρα. Σε αυτή την περίπτωση, θα πρέπει να μείνετε σπίτι και να πιείτε το υπόλοιπο του τσαγιού μετά από 3 ώρες. Η θεραπεία πρέπει να συνεχιστεί και τις επόμενες 3 ώρες. Θα πρέπει να αισθάνεστε κάποια βελτίωση σε 5 ώρες μετά την έναρξη της διαδικασίας επούλωσης. 7ήμερη αγωγή για χολή, έλκος δωδεκαδακτύλου, λεπτό έντερο, χολίτιδα, φλεγμονή του παχαίου εντερού. Ακολουθήστε αυτές τις οδηγίες για να βελτιώσετε οποιαδήποτε από αυτές τις περιπτώσεις. Πίνετε περίπου 100 ml, καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Θυμηθείτε, θα πρέπει να το πιείτε σε 4 ίσα μέρη και κάθε μέρος θα πρέπει να είναι περίπου 25 ml. Πιείτε τα πρώτα 25 ml το πρωί, πριν να φάτε ή να πιείτε τίποτα, τα 2 επόμενα ενδιάμεσα και τα τελευταία πριν πάτε για ύπνο. Ακολουθήστε αυτήν τη διαδικασία κάθε δεύτερη ημέρα, ώστε να εξασφαλίσετε ότι ήπιατε το ρόφημα την πρώτη, τρίτη, πέμπτη και 7η ημέρα. Η ποσότητα που θα πιείτε είναι αρκετή ώστε να ολοκληρωθεί η θεραπεία. Εάν και μόνο εάν το κρίνετε απαραίτητο, θα χρειαστεί να κάνετε ένα διάλειμμα 7 ημερών, προτού συνεχίσετε τη θεραπεία.
Μην πίνετε αλκοόλ κατά τη διάρκεια και πριν ολοκληρώσετε την θεραπεία. Θυμηθείτε και πάλι, πως καθ' όλη τη διαδικασία δεν σουρώνουμε το ρόφημα. Η ουσία αυτής της θεραπείας έγκυται στη συνεχή καταστροφή των παθογόνων κυτάρων που βλάπτουν γαστρεντερικό σωλήνα σας, χωρίς όμως να βλάπτονται τα υγιή κύτταρα. Το κλειδί για την επιτυχή θεραπεία είναι στις σωστές ποσότητες των συστατικών που πρέπει να χρησιμοποιήσετε, η οποία είναι ένα μέρος φλούδα ροδιού και 20 μέρη ύδατος. Κάθε λάθος με την αναλογία μπορεί να έχει ως συνέπεια παρενέργειες, όπως ζάλι, ναυτία και πονοκέφαλο.